Άκουσα από τα οικεία βγαίνει μόνο η φωνή μου. Είναι το λάθος. Ας απέναντι μου πετραγωγή. Όλα είναι τα αυτιά και σε γεμίσει ρυθμό. Απέναντι μου εσείς, απέναντι σας εγώ. Έτσι ήμουν εσύ. Έτσι τώρα ρε μαλάκα δυνατά θα το φωνάσω. Σ' όποιον αρέσω δεν μου καίγεται. Θα μπορέσω για το ξαναπεί. Έχω μάθει να μην κάνω γεννημένος διοικητής. Δεν το σταμάκι και νίκησα την ίδια τη ζωή. Και το δικό μου παιδιά, Ρόδο Live, η ορκίστα μας πίσω. Πάμε εδώ για πολλά εδώ κάνε χαμαλές σπίτι του Γοργία. η μουσική μου. Εγώ στην άλλη κάνω, τραβάω εγώ και κάνω καριοσυμή και οι άλλοι. Έλα τον Πέτρο, θέλω συμμετοχή τώρα. Τον Πέτρο. Εγώ και ο Σάιμον, εγώ και ο Σάιμον, εγώ και ο Σάιμον. Τον Πέτρο τώρα, θέλω συμμετοχή, τον Πέτρο, σήκω Πέτρο. Δεν έχω, σε παίρνω σε 5 λεπτά λίγο, έχει πλάκα. Έλα Πέτρο, μπαίνεις τώρα. Ρόδο Live. Εγώ βάζω το ποτό. Η μουσική μου. Άκουσα απ' τα οικεία βγαίνει μόνο η φωνή μου. Είναι λάθος. Εγώ εσάς απέναντι μου με τρόπο κοίτα το άγχος. Ρόδο Live παιδιά. Και από τα μόδα στο Πλούταρχο. Στο Πανόραμα City. Πλούταρχος μαζί με Σάιμον και Σένσορ και DJ